Γεια σας, είμαστε μια ομάδα 2 μαθητών παθιασμένοι με τη χρήση της τεχνολογίας στην υπηρεσία του ανθρώπου. Σήμερα είμαστε ενθουσιασμένοι που μοιραζόμαστε το καινοτόμο έργο μας, ένα ιατρικό drone έκτακτης ανάγκης. Το ταξίδι μας ξεκίνησε με το σχεδιασμό και την κατασκευή του drone για να παρέχουμε άμεση ιατρική βοήθεια σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Είναι εξοπλισμένο με κρίσιμα ιατρικά εργαλεία όπως οξύμετρο, φορητό πνευμοδοτή, ηλεκτροκαρδιογράφο, θερμόμετρο και βασικά φάρμακα όπως ινσουλίνη, αερολίνη και αδρεναλίνη. Για να γίνουν όλα αυτά δυνατά, ενσωματώσαμε καινοτόμες τεχνολογίες. Τοποθετήσαμε ένα smartphone για τις δυνατότητες κάμερας και συνδεσιμότητας, ζωτικής σημασίας για επικοινωνία σε πραγματικό χρόνο με ιατρικό προσωπικό. Επίσης, αξιοποιήσαμε το δίκτυο 5G της Vodafone για γρήγορη μετάδοση εικόνας και βίντεο, επιτρέποντας στους γιατρούς να αξιολογήσουν εξ αποστάσεως την κατάσταση. Όλα τα δεδομένα των εισιτήρων από τον drone μεταδίδονται σε πραγματικό χρόνο σε ιατρικό cloud dashboard. Αυτό επιτρέπει στους επαγγελματίες υγείας να παρακολουθούν συνεχώς τα ζωτικά σημεία και να αλληλεπιδρούν μέσω τηλεδιάσκεψης. Η κατασκευή αυτού του drone ήταν δύσκολη. Χρησιμοποίησαμε σωλήνες από ανθρακονήματα για το πλαίσιο και μπαταρίες ιόντων λιθίου που βρίσκονται μέσα σε αυτούς, για να εξοικονομήσουμε χώρο και να μειώσουμε το κόστος, επιτυγχάνοντας πάνω από 35 λεπτά χρόνου πτήσης. Για τον αποτελεσματικό έλεγχο της πτήσης επιλέξαμε καινοτόμα εξαρτήματα. Αντιμετωπίσαμε επίσης πιθανές παρεμβολές χρησιμοποιώντας ραδιοεπικοινωνίες UHF, ενισχύοντας την εμβέλεια στα 25 χιλιόμετρα. Κάθε μέρος του drone εκτυπώνεται 3D χρησιμοποιώντας lightweight PLA, εξασφαλίζοντας αποτελεσματική λειτουργία. Για τον απεινιδωτή επιλέξαμε συμπαγές και ελαφρύ Cell AD. Έχουμε βελτιστοποιήσει το UI του dashboard για να είναι πιο φιλικό προς το χρήστη, αλλά και έχουμε δημιουργήσει ένα προσομοιωτή για την εκπαίδευση νέων πιλότων. Καταφέραμε να κρατήσουμε το κόστος χαμηλό, αφού εξαιρεμένο το απεινιδωτή κοστίζει κάτω από 400 ευρώ. Το drone μας δεν είναι μόνο για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, έχει συνολική ικανότητα ανύψωσης άνω των 5 κιλών, καθιστώντας το κατάλληλο και για άλλες εφαρμογές. Είναι εξοπλισμένο με προηγμένες λειτουργίες όπως επιστροφή στη βάση, αντιβαρύτητα και αυτόματη σταθεροποίηση. Επικοινωνήσαμε με τον Δήμαρχο Ανατολικής Σάμου κ. Παπαγεωργίου και τον καθηγητή Καρδιολογίας και βουλευτή Σάμου κ. Στεφανάδη. Αυτό το καινοτόμο έργο μπορεί να ενισχύσει σημαντικά τις δυνατότητές μας και ιδίως για την αντιμετώπιση καταστάσεων έκτακτης ανάγκης. Είναι μια εξαιρετική προσπάθεια, μπορεί να προσφέρουν πάρα πολλά στην επίγουσα ιατρική με την άμεση προσέγγιση του drone στο σπίτι του πάσχοντα για οδηγίες ή για μεταφορά φαρμάκων πρώτης ανάγκης ή για την μεταφορά ενός απεινιδωτού. Νομίζω ότι αξίζει να στηριχθεί. Με αυτό το drone στοχεύουμε να φέρουμε επανάσταση στην επίγουσα ιατρική ανταπόκριση, βοηθώντας το ΕΚΑΒ και σώζοντας ζωές, παρέχοντας κρίσιμη φροντίδα όταν και όπου χρειάζεται περισσότερο. Πιστεύουμε ότι η τεχνολογία μπορεί να κάνει διαφορά. Με αυτό το drone κάνουμε ένα βήμα προς ένα ασφαλέστερο κόσμο.